Να βρούμε κάτι που θα σε βοηθήσει. Είναι το Α. Να στην ψυχή σου. Μάτε σαν βόδι. Τέλεια. Εμείς πρέπει να φύγουμε τώρα. Είναι Κυριακή! Α, τι ωραίος ανεμόμυλος. Θέλεις και αυγά? Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Φωνούλα. Έφυγα. Γεια σας παιδιά! Τώρα ξέρεις την αλφαβήτα. Πάρα πολλές. Κοιτάξτε γύρω σας και θα βρείτε.